Γεια σας παιδιά, είμαι η Κάθριν και αυτό είναι το Made with Catherine. Ναι, μετά από πολλούς μήνες, ναι, επιτέλους το κάναμε. Αν και το είχαμε κάνει Made with Mia, τώρα έγινε Made with Catherine. Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε χαρτί, τέτοια τετράδια και πες το, μαξιλάρια, όχι από σιδέρωμα θα λέγα, δεν πω καλά, πώς το λένε τώρα, από σεντόνι και τέτοια, από χαρτί, εντάξει. Λοιπόν, να σας δείξω τα υλικά για τα χαρτιά, πάλι, δεν πω καλά, για τα μαξιλάρια. Ναι, ας ξεκινήσουμε. Θα χρειαστείτε ένα χαρτί, χρωματιστό ή ό,τι θέλετε. Εμείς θα πάρουμε κόκκινο. Μπορείτε να το βλέπετε πορτοκαλί, μα άμα σβήσω τα φώτα είναι κόκκινο κάπως, κατά το πορτοκαλί μας. Φαίνεται πορτοκαλί. Ναι. Και αυτό εδώ φαίνεται. Ωραία, ας συνεχίσουμε. Ψαλίδι και αυτοκόλλητα, άμα θέλετε, φυσικά. Ναι, άμα θέλετε, να την πείτε. Οκ, ναι. Το να ρωτήσετε που χρησιμοποιούν όλα αυτά και ναι, θα δείτε στη συνέχεια. Οκ, so, λοιπόν, παίρνουμε το χαρτόνι μας και κόβουμε ένα μικρό κομματάκι, τετράγωνο κομματάκι, μισό να το φέρω, έλα, αυτό, και κόβουμε με το ψαλίδι ένα μικρό κομματάκι. Εγώ θα σας πρότεινα να κόψετε στις γωνίες, γι' αυτό, ας μην είναι πολύ μακρύ, γιατί δεν θα είναι και τεράστιο. Βασικά θα σας δείξω πώς πρέπει να είναι, μισό να το κόψω. Και επανέρχομαι. Ναι, γεια σας. Οκ, πρέπει να είναι περίπου τόσο. Μα σε ύψος δεν πειράζει όσο ψηλό να είναι. Τώρα κοιτάξτε τι πρέπει να κάνουμε. Και ζελετέι θα χρειαστείτε επίσης. Ναι, μισό. Τώρα, έτσι όπως είναι το χαρτί σας. Ναι, να φύγω νωρίτερα. Ναι. Η κάμερα δεν στέκεται γι' αυτό για να ξέρετε. Ναι. Όσοι έχετε το χαρτί σας, κάνετε αυτό είναι το πράγμα. Ναι. Το διπλώνετε ίσια. Ναι. Αλλά μην το πατήσετε. Και πρέπει να πάρετε κατευθείαν το ζελετέιπ και να το βάλετε να κολλήσει αυτό εδώ πέρα. Οκ. Λοιπόν, ας το κάνουμε. Οκ. Θα έχετε αυτό εδώ. Μόλις βάλετε το ζελετέιπ, θα έχετε αυτό εδώ. Ναι. Είναι κόκκινο, μα είναι πορτοκαλί, φαίνεται στην κάμερα. Ναι, και μετά στο μαξιλάρι σας είναι σχεδόν έτοιμο. Μα πρέπει να πάρετε. Αυτοκόλλητα. Μισό, ναι. Πρέπει να πάρετε τα αυτοκόλλητα. Άμα θέλετε, ή μπορείτε, άμα δεν έχετε χρωματιστό χαρτί, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διάφορα που θέλετε, ναι. Και εγώ, επειδή έχω stickers, θα λέγεται εδώ πάνω, stickers, μόνο που δεν φαίνεται, friends, Friends και stickers σημαίακι για πάρτι. Θα χρησιμοποιήσουμε το σημαίακι για πάρτι. Θα το ανοίξουμε. Δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα. Και είναι αυτό εδώ και έχω glitter. Βλέπετε, ναι. Και θα πάρουμε λουλουδάκια. Ναι, θα βάλουμε αυτό το στεράκι. Βρήκαμε. Αυτή είναι εδώ τη γλύκια. Καρδουλίκια. Όχι, ένα λουλουδάκι. Με ένα κίτρινο λουλουδάκι. Και εγώ τα βάζω για να φαίνεται ωραίο. Τα βάζω μισό. Μην κολλήσετε ακόμα τίποτα. Έτσι. Ένα εδώ και ένα εδώ. Και ας βάλουμε και από την άλλη μεριά. Ένα λουλουδάκι. Και ένα αστεράκι. Το αστεράκι αυτό είναι μπλε. Το βάλω. Και που βάλαμε το αστεράκι κάτω. Τώρα το αστεράκι θα μπει επάνω. Okay. Να χωρίσει εκεί. Να και η άλλη μεριά. Να και η άλλη. Και τώρα είδατε πώς φτιάχνουμε τέτοιες ελπιές. Μαξιλάρια. Κοιτάξτε. Ναι, δεν είναι και πολύ χοντρό, μα άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε χαρτί, να το ξανακόχετε και να το βάλετε μέσα. Και περίπου θα είναι κάπως έτσι, δεν μπορώ να το κάνω τώρα, το μαξιλάρι. Και θα είναι λίγο πιο μαλακό, δεν θα είναι έτσι, κατευθείαν, ναι.
Τώρα θα φτιάξουμε τετράδια γερπίες. Τα τετράδια δεν χρειάζεται άσπρο χαρτόνι. Ναι. Ή μάλλον δεν θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο τελικά τετράδια, γιατί δεν έχουμε άσπρο χαρτόνι. Ναι. Τελικά θα κάνουμε μόνο το μαξιλάρι. Ναι. Γι' αυτό, γεια σας και θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!